Εδώ βλέπουμε μια παρτίδα από το WSOP. Δεξιά ο κύριος Βεργίτης Σάκης, αριστερά ο Χαλκίδας Ανδρέας. Κοιμούνται. Bet. 14,000. Περιμένουμε να δούμε την απάντηση. Βεργίτης σκέφτεται, κοιτάζει τα φύλλα του. Κοίτα εδώ, γελάω, ρε, κοίτα εδώ. Γελάω. All-in, ρε, ξέρω. Κοιτάζουμε τις αντιδράσεις του Βεργίτση, του μεγάλου Έλληνα παίχτη. Βλέπουμε το κόψιμο που κάνει και λέει all-in. Ανάβει τσιγάρο ο κύριος Χαλκίδας, σκέφτεται κι αυτός, σε δύσκολη θέση. Σηκώνεται το πλήθος από πάνω. Ξανακοιτάζει τα φύλλα του ο κύριος Χαλκίδας, να δει τι θα απαντήσει στο all-in του κύριου Βεργίτση. Έχει ξαναβάλει την κουκούλα ο Unibomber. Απογοητεύεται. You bet your flash draw, man. I'm talking to you. You bet your flash draw. Γελάω, ρε, με τα αγγλικά σου. You play your tournament with your flash draw. It's unbelievable. Okay. What do you say? Back your hand. Hold it. Ανέκφραστος ο Βεργίτσης. Δεν δίνει κανένα σημείο να δείξει κάποιο στίγμα, κάτι του τουκ κρατάει. Μπερδεμένος Χαλκίδας. Το τουρνουά είναι του Hands Up του WSOP 2008. Guys here. Yes, yes. Yes, That man. internet guys, Yeah. That internet rookies. Ποιος θα κερδίσει τα 8 εκατομμύρια ντάλλας, τα πετάει ο Χαλκίδας και τον μπλοκ, ναι, και παίρνει και εκεί της πουτάνας εδώ. Έχουμε επεισόδια. Wow.